αποτελεί έκτομη ενέργεια. Και έφυγα στα 13 μου χρόνια και πήγα στην Αθήνα. Στην Αθήνα έμενα 5 χρόνια και μετά από τα 5 χρόνια πήγα στο Μόναχο της Γερμανίας. Και εκεί έζησα μέχρι και το 2012. Έμενα στη Γερμανία, εργαζόμουν, έχω κάνει δική μου δουλειά εκεί, ήμουνα ελεύθερος επαγγελματίας και μετά από όλα αυτά που στη Γερμανία τα χρόνια της ζωής μου, μετά επέστρεψα πάλι εδώ Δεμάτη. Είναι μια εκδήλωση που οι χωριανοί μας ήταν μετά από την εκκλησία, από τη λειτουργία της εκκλησίας, ήταν έξω και καθόταν και όλοι, ας πούμε, γιορτάζανε αυτή την ημέρα. Εδώ είναι ένας γάμος. Ο γαμπρός ήταν στην Αμερική και ήρθε εδώ και παντρεύτηκε μια κοπέλα από εδώ, από το χωριό μας. Και μετά βέβαια φύγανε, μεταναστεύσανε στην Αμερική. Το χωριό μας δυστυχώς είναι πολύ αεροκατοικημένο. Ήταν ανέκαθεν αεροκατοικημένο. Τα τελευταία 60-70 χρόνια αεροκατοικημένο. Παλαιότερα ήταν πάρα πολλά άτομα εδώ, στο χωριό μας, οι οποίοι μεταναστεύσαν από το 1950 και μετά, μεταναστεύσαν η πλειοψηφία στην Αμερική, κάποιοι στη Γερμανία και Αυστραλία. Εδώ τώρα δυστυχώς είναι πολύ λίγοι οι κάτοικοι και δεν μπορούν να μείνουν εδώ γιατί δεν υπάρχουν δουλειές εδώ. Γιατί ένας νέος άνθρωπος για να μείνει εδώ θα πρέπει να... Πώς θα ζήσει για να μείνει εδώ, δεν έχει δουλειά, δεν έχει κάτι. Δυστυχώς το κράτος το ίδιο δεν φρόντισε για την επαρχία ή για τα χωριά να κάνουν κάτι για να μείνει ο κόσμος εκεί. Και αυτό είναι το αρνητικό, ότι σήμερα είναι πάρα πολύ λίγοι κάτοικοι των χωριών γενικότερα. Όχι μόνο στο Δεμάτι, αλλά γενικότερα σε όλα τα χωριά. This is the observatory, you know? Yeah, yeah. You can check what is going on. Μετακόμισα εδώ από την Αθήνα τον Οκτώβριο του 2022. Ήταν η πρώτη φορά που συνάντησα την περιοχή. Και όχι απλά ταξίδεψα μέχρι εδώ, την επισκέφθηκα, έζησα κιόλας. Και έτσι ξεκίνησε και η αγάπη μου για την περιοχή και για τα βουνά εδώ της Ηπείρου. Να είναι μια
μια κοινωνική συνεταιριστική επιχείρηση που σκοπός της είναι να ενισχύσει την επανακατοίκηση των ορεινών περιοχών και μέσα από επιχειρηματικά μοντέλα βασισμένα στην κοινωνική οικονομία και καινοτομία να στηρίξει ανθρώπους που ήδη ζουν και παράγουν στα ορεινά της Ελλάδας. Σίγουρα δεν είναι εύκολη η απόφαση να φύγεις από την πόλη και να έρθεις να ζήσεις σε ένα χωριό με μόλις 4 κατοίκους και χωρίς κοινωνική ζωή ή κάποια δραστηριότητα. Καθημερινά μας έρχονται αιτήματα από ανθρώπους που μας λένε ότι θέλουν υποστήριξη για να μετικήσουν σε ένα χωριό και παρατηρούμε ότι οι περισσότεροι και οι περισσότερες από αυτούς έχουν αυτή τη ρομαντική εικόνα στο χωριό, μια ζωή κοντά στη φύση, σε ένα χωριό, ηρεμία, μακριά από την φασαρία της πόλης και τη ρύπανση. Ωστόσο, όταν έρχεσαι εδώ και το αντιμετωπίζεις αυτό, σίγουρα τα πράγματα δεν είναι τόσο όμορφα και εύκολα όσο μπορεί να φαντάζεσαι. Θυσιάζεις σίγουρα ένα μεγάλο κομμάτι της πρώτερης ζωής σου. Θυσιάζεις την κοινωνικοποίησή σου, τις ευκαιρίες ψυχαγωγίες που μπορεί να έχεις σε μια πόλη, τους συγγενείς σου και τους φίλους σου που μπορεί να μην μπορέσεις να καταφέρεις να τους φέρεις εδώ όλους, προφανώς, δεν είναι κάτι απλό και ενδεχομένως να θυσιάσεις και την προηγούμενη σου δουλειά, γιατί δεν είναι εύκολο να φέρεις εδώ αυτό που έκανες πριν. This is how the high mountain started. Oh, okay. It was Thalia's ancestors' field. Sotiris took it, started cultivating, then he constructed the greenhouses, and he was a producer as well. Στα ψηλά βουνά αυτό που αρχίσαμε να κάνουμε εδώ και 1 χρόνο είναι να δημιουργούμε ένα δίκτυο πρεσβευτών αποκέντρωσης, όπως τους αποκαλούμε. Ξεκινήσαμε μία καμπάνια και μέσα από το site μας μπορεί κάποιος να κάνει την εγγραφή του και να δημιουργήσουμε το προφίλ. Οι οποίοι άνθρωποι, πρεσβευτές και πρέσβυρες, βρίσκονται σε διάφορα χωριά της Ελλάδας. Είναι άνθρωποι που ζουν εκεί ή περνάνε μεγάλο μέρος της ζωής τους στο χωριό, γνωρίζουν καλά τον τόπο και είναι διατεθειμένοι και διατεθειμένες να υποστηρίξουν άτομα που θέλουν να μετικήσουν στον τόπο τους. Οπότε, σε πρώτη φάση τους φέρνουμε σε επαφή μαζί τους, τους ενημερώνουν για την περιοχή, για τα διαθέσιμα σπίτια, για τις διαθέσιμες δουλειές που υπάρχουν στην περιοχή και τους υποστηρίζουν, ας πούμε, στα πρώτα βήματα για να μετακομίσουν, μετακινηθούν στο χωριό τους. Στο γάτι. Τι γίνεται εδώ, Το καλοκαίρι, λοιπόν, είδα την πρόσκληση των Ψηλών Βουνών για να έρθουμε να εργαστούμε εδώ στα Θερμοκήπια και να μείνουμε στο χωριό. Ήταν μια περίοδος που προβληματιζόμασταν για το εάν θα μείνουμε στην Κεφαλονιά ή όχι. Είδαμε την πρόσκληση ελκυστική και αποφασίσαμε να το προχωρήσουμε. Θες να πιεις γάλα? Όμορφη ζωή στην Κεφαλονιά, σίγουρα. Έχει τις εποχές της. Ο χειμώνας είναι πολύ ήρεμος. Και το καλοκαίρι είναι λίγο πιο τουριστικό μέρος, οπότε μαζεύει κόσμο. Η επαφή με τη θάλασσα επίσης είναι πολύ κοντινή. Εκεί που εμείς κολλήσαμε, ας πούμε, ήταν πιο πολύ να βρούμε ανθρώπους που έχουν τις ίδιες, το ίδιο σκεπτικό και τις ίδιες έτσι ιδιαιτερότητες που έχουμε εμείς και το πώς θέλουμε η ζωή μας να είναι. Προσπαθήσαμε στην Κεφαλονιά καταρχάς, ουσιαστικά προσπαθήσαμε οι δυο μας να έχουμε αυτό που λέμε self-sustainability, που δεν τα καταφέραμε. Δεν μπορείς
μόνος σου να αναπτύξεις κάτι ικανοποιητικά. Νομίζω ότι οι άνθρωποι στην Κεφαλονιά, όπως το βλέπω, σκέφτονται πιο ατομικιστικά. Δεν υπάρχει η έννοια της κοινότητας τόσο. Όπως είπα λοιπόν, πιστεύω ότι μπορείς να φτιάξεις τη ζωή σου όπως την ονειρεύεσαι σε οποιοδήποτε μέρος βρίσκεσαι, εάν είσαι με τους κατάλληλους ανθρώπους μαζί. Μίλησα λίγο με κοπελίτσα το πρωί, κάτι κατάλαβε. Αλλά Ιταλικά καπούτσε. Ναι. Stai bene? Sì. Molto bene. Poche parole. Μετά την πάροδο από 65 χρόνια επέστρεψα πάλι στο χωριό, γιατί εδώ είδα το πρώτο που αντίκρισε ήταν το χωριό μου. Και σίγουρα είχα κάποιες μνήμες από παιδάκι ακόμη μικρό και θεώρησα ότι ανήκω εκεί. Θα μπορούσα να πάω να μείνω εκεί. Και γι' αυτό, ας πούμε, επέστρεψα πάλι εδώ, γιατί εδώ ήταν τα αδέρφια μου, ήταν συγγενείς μου όλοι. Τους γονείς μου βέβαια δεν τους έζησα, γιατί έχουν απεβιώσει πολύ νωρίτερα, αλλά εδώ ήταν όλοι οι συγγενείς μου. Γι' αυτό και επέστρεψα πάλι. Θεώρησα ότι είναι κάνει πολύ θετικό το ότι υπάρχει αυτή η οργάνωση, τέλος πάντων, τα ψηλά βουνά, που οργανώνουν κάτι που στην πορεία μπορεί να αποδώσει, να επιστρέψει ο κόσμος πάλι στα χωριά. Είναι μεγάλη δουλειά το να ζεις στο χωριό από ότι να ζεις στην πόλη. Η πόλη έχει μεν τα θετικά της, ότι εργάζεσαι εκεί, να εργαστείς, να κάνεις κλπ. Αλλά για να ζήσεις σε ένα τέτοιο περιβάλλον στο χωριό, είναι το μόνο που είναι στο χωριό σου. Και όταν κατάγεσαι από εκεί φυσικά, είναι και τα αισθήματα τέτοια που σε προκαλούν να μείνεις εδώ. Το να έρθω να μείνω στο Δεμάτι είναι στάση ζωής. Είναι κάτι που πιστεύω γενικά ότι ο άνθρωπος επιζητά σήμερα, έναν διαφορετικό τρόπο ζωής. Οι πόλεις πλέον έχουν γίνει αρκετά ανυπόφορες, ιδιαίτερα οι πολύ μεγάλες πόλεις. Τον κόσμο βλέπω ότι δεν είναι πλέον ευτυχισμένος σε αυτές, δυσκολεύεται πάρα πολύ να επιβιώσει, δυσκολεύεται για την καθημερινή επιβίωση και για μένα δεν είναι απλά μια επαναστατική έκφραση του αυτό πρέπει να γίνει. Αυτό νιώθω ότι χρειάζεται να γίνει για να αρχίσουμε να αλλάζουμε και την ποιότητα ζωής μας και να ζούμε πιο ανθρώπινα. Όπως αντίστοιχα πρέπει να αλλάξουμε και το παραγωγικό μοντέλο, το πώς ζούμε και παράγουμε, το οποίο σε μια πόλη θεωρώ ότι δεν μας επιτρέπει να έχουμε ούτε το χρόνο ούτε τις ευκαιρίες να το κάνουμε αυτό. Σπίτι για μένα είναι να είμαι κοντά σε ανθρώπους που αγαπώ και με αγαπάνε και με νοιάζονται, που έχω ηρεμία, που αναπνέω καθαρό αέρα και περνάω όμορφα. Είτε αυτό έχει να κάνει με τη δουλειά μου και αυτό που δημιουργώ, είτε με τις διαπροσωπικές μου σχέσεις και την καθημερινότητά μου και την κοινωνικοποίησή μου, είτε με το να φιλοξενώ κόσμο και να τον κάνω να αισθάνεται όμορφα και να νιώθει και αυτός σαν το σπίτι του.